Μνήμη δικαίου μετεγκομίων, σε δε αρκέσει η μαρτυρία του Κυρίου πρόδρομε. Σήμερα λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, η Εκκλησία του Χριστού μας παγκοσμίως, όπου οι άνθρωποι σέβονται τας παραδόσεις της Εκκλησίας μας, εορτάζουν την τιμίαν αποτομήν του Τιμίου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου. Σήμερα λοιπόν, χάρη τη Θεία, ο Τίμιος Πρόδρομος, κατ' οικονομία της θεϊκή, όπως λέγει εις το Κοντάκιο, έγινε η αποτομή του. Είναι και τη ενάδει Θεόν φανερωθήσει. Ας δούμε λοιπόν την ιστορία της σημερινής εορτής μας. Ο Τίμιος Πρόδρομος, όπως πρέπει να γνωρίζουμε από την εκκλησιαστική ιστορία, ήταν ξεχωριστό άτομο. Εξ απαλώνων ήχων έδειξε ότι είναι Άγιος, εκ χιλίας μητρός. Να θυμηθούμε όταν συνηθήθηκε η Παναγία μας με την μητέρα του Τιμίου Προδρόμου, την Ελισάβετ, όταν την ασπάστηκε, χαιρετίστησαν αλλήλιες μητέρες, και τότε ο Τίμιος Πρόδρομος μέσα στην καστέρα της μητέρας του εσκύρτησε να αγκαλιάσει. Είχε μία χαρά μέσα του. Και τότε η μητέρα του Τιμίου Προδρόμου, η Αγία Ελισάβετ, κάνει μία προφητεία. Λέει κάποια λόγια τα οποία δεν ήταν δικά της. Ήτο ο Άγιος Πρόδρομος από την καστέρα της μητέρας του. Τι είπε? Πώς έγινε, λέει, αυτό ή να έλθει η μήτηρ του Κυρίου μου πρόσμε? Αναγνωρίζει ο Τίμιος Πρόδρομος ότι αυτή που παρίσταται είναι η μητέρα του Δημιουργού μας. Πώς έγινε, λέει, αυτό? Πώς το κατάλαβα ότι κάτι ξεχωριστό συμβαίνει? Όταν λέμε ασπάστηκες, τότε ένιωσα, λέει, το βρέφος να κινείται εν αγκαλιάς εν την κοιλία μου, και μακαρία η Κυρία η βαστάσα σάσε. Τότε η Παναγία μας αναγνωρίζει και ομολογεί ότι ο Κύριος, ο Θεός μας δηλαδή, την επισκίασε και ότι επέβλεψε επί την ταπείνωση αυτής, και από σήμερα, λέει, και εις το εξής θα με μακαριούσιν πάσε γενναίε. Αφού λοιπόν εγεννήθη ο Τίμιος Πρόδρομος 6 μήνες μεγαλύτερος κατά το ανθρώπινο, έφυγε εις τας ερήμους και το μόνο το Θεό. Η τροφή του ή το μέλι άγριον και οι ακρίδες, σταχάκια, αυτά που τρώμε εμείς, τα βλασταράκια. Το ένδυμά του είχε βρει μια καμήλα ψόφια, της έβγαλε το δέρμα και την ενδύθηκε ως ημάτιον, και είχε και μία ζώνη περί την οσφήν αυτού, είχε και μία ζώνη, και ασκήτευε, και η χάρις του Κυρίου τον ενίσχυε. Γράμματα δεν έμαθε, όμως το Άγιο Πνεύμα τον φώτισε και ήξερε απ' έξω και ανακατοτά όλο τον νόμο και τους προφήτας. Αφού λοιπόν ή το άγνωστος άχρη καιρού πήρε την εντολή από τον Θεό και ήρθε εις την παραλία του Ιορδάνου και βάπτιζε βάπτισμα μετανοίας. Εκεί λοιπόν προσήρχονται πάρα πολλοί, τελώνε, αμαρτωλοί, κλέφτες, πόρνοι, και τους βάπτιζε βάπτισμα μετανοίας. Οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, οι νομοδιδάσκαλοι, τον έβλεπαν, δεν τους χόρτανε στα μέτρα τους. Τον βλέπανε, δεν μπορούσαν να πούν και τίποτα, γιατί έβλεπα το λαό του τον ευλαβήτο ή το προφήτης. Και μάλιστα, αφού ο Χριστός ήρθε και βαπτίστη, για να μην σας κουράζω, τον πιάνουν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, τον Χριστό, και του κάνουν μία ερώτηση. Έως πότε, λέει, θα μας σκανδαλίζεις? Ποιος σου έδωσε την εξουσία και τα κάνεις αυτά? Τότε τους λέει ο Χριστός, σας κάνω εγώ μία ερώτηση. Αν μου απαντήσετε θα σας πω εν ποια εξουσία ποιότητα αυτά. Το βάπτισμα Ιωάννου είναι, λέει, εξ ουρανού ή εξ ανθρώπων? Δηλαδή ο Θεός τον φώτισε και βαπτίζει.
ή από την πλάνη του και την καινοδοξία του κάνει τον μετανοούντα και βαφτίζει κόσμο. Τότε οι πονηροί και διεστραμμένοι διελογίζουν τον εαυτής μέσα στην ψυχή τους τη βρωμερή. Εάν πούμε, λέει, εξ ανθρώπων, φοβούμεθα τον όχλο, διότι όλοι τον έχουν για προφήτη. Αν πούμε εξ ουρανού, θα μας πει, γιατί δεν παραδέχεστε το βάπτισμά του τότε, αφού είναι εξ ουρανού? Και τότε λένε, δεν γνωρίζομαι. Ούτε εγώ σας λέω εν ποια εξουσία πει όλα τούτα. Ευκαιρίες δρατωμένης, όπως είπαμε, ήξερε τον νόμο. Ο Ηρώδης, ο ιός αυτού που έσφαξε τα 14.000 νήπια, όπως ξέρουμε στη γέννηση του Χριστού μας, ο γιος του λοιπόν του πήρε όλα τα κακά, και την ανηθικότητα και τη σκληροκαρδία και τα γλέντια και τα πιωτά και τα ξενύχια, όλα του τα πήρε. Ευκαιρίες, λέει, δρατωμένης, ο τίμιος πρόδρομος είδε ότι ο υπεύθυνος εκεί της Ιουδαίας είχε κάνει ένα πολύ μεγάλο έγκλημα. Ένα, αλλά με πολλές παραμέτρους. Είχε πάρει την κουνιάδα του, την γυναίκα του αδελφού του, του Φιλίππου, παρανόμως, και συμβίωνε μαζί της. Κανείς δεν μιλούσε. Ποιος θα μιλήσει στο βασιλιά? Θα του πάρει το κεφάλι, θα τον βάλει στη φυλακή. Όλοι τα είχαν καλά και ήρεμα. Έβλεπαν την παρανομία, ακόμα και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι δεν τόλμησαν να ελέγξουν τον βασιλέα τους. Πήγε λοιπόν ο τίμιος πρόδρομος, ο ξυπόλυτος, ο αδιάβαστος, ο περιφρονημένος. Πάει λοιπόν παρησία στα βασίλεια και του λέει, δεν σου επιτρέπεται να έχεις τη γυναίκα του αδελφού σου ως γυναίκα. Μπα, ποιος είσαι εσύ που θα με ελέγξεις? Έτσι λέει ο νόμος του Μωυσέως. Τι λέει ο νόμος του Μωυσέως? Ότι αν κάποιος λέγει έχει γυναίκα και δεν μπορεί να τεκνοποιήσει και πεθάνει, έχει το δικαίωμα σε αυτή την περίπτωση ο αδελφός του να την πάρει ως γυναίκα την κουνιάδα του και να τεκνοποιήσει μαζί της και να ονομάσει το παιδί με το όνομα του πεθαμένου. Εδώ όμως βλέπουμε ότι ο Φίλιππος ζει, ξύπνα Απόστολε, έχει ήδη μία κόρη που τη λένε Σαλόμη, οπότε δύο εγκλήματα αμέσως. Ζούσε ο αδελφός του, παρονόμως λοιπόν πήρε την γυναίκα του, την Ηρωδιάδα. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο τον ήλεγξε. Επειδή όμως δεν άντεχε τους ελέγχους ο Ηρώδης, τον συμβούλεψε η Ηρωδιάδα, η Μιχαλίδα, να τον σκοτώσει. Τι λες ρε, έτσι λέει, αυτό τον ευλαβείται ο κόσμος, αν τον σκοτώσω θα εξεγερθούνε. Αν τον βάλουμε στη φυλακή, εκεί μέσα δεν θα φωνάζει, και να φωνάζει θα τον ακούνε μόνο οι συγκρατούμενοι. Θα γλιτώσουμε από αυτόν. Τον έβαλε λοιπόν στη φυλακή. Και όπως διαβάσαμε στο Ευαγγέλιο, εφοβεί το λέει, και μάλιστα λέγει ώρες, έλεγε δίκιο έχει ο άνθρωπος. Πώς θα τον εσφάξω εγώ αυτόν, πώς θα τον εκαρατομήσω? Άστονε. Και του έστειλε από το σιτηρέσιό του. Ποιον? Αυτόν που έτρωγε τόσο απλά και τόσο λιτά. Του έστειλε κρέατα, του έστειλε φρούτα, τα περιφρονούσε ο τίμιος πρόδρομος. Είχε μάθει στην εγκράτεια ή στην προσευχή. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ευκαιρίες δρατωμένης ο Ηρώδης έκανε, λέει, τα γενέθλιά του, και εμείς εορτάζουμε τα γενέθλιά μας. Γιορτάζουμε τα γενέθλιά μας, ότι γίναμε όχι 5 και 10. Ποιος γιορτάζει πάνω από τα 40 γενέθλια? Φοβάστε να τα γιορτάσετε, να μην σας πούνε ότι μεγαλώσετε, ιδίως εσείς οι δεσποινίδες και οι κορασίδες και οι κυρίες. Εμείς οι άντρες θα πάρουμε και κανένα δωράκι από τη γυναίκα μας, θα μας κάνουν και κανένα άρωμα δώρο και χαιρόμεθα ότι γιορτάζουμε και εμείς τα γενέθλιά μας. Έτσι λοιπόν και ο Ηρώδης κάλεσε όλους τους μεγιστάνες, τους έκανε αυρωδίαιτη τράπεζα
να φάνε και να πιούνε. Και έφαγαν και έπιαν. Και όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, μη μεθύσεστε ίνο ενώ εστί ασωτεία. Μη μεθάτε, γιατί είναι ασωτεία, ασωτηρία. Χωρίς σωτηρία είναι η λέξη άσωτος, θα πει αυτός ο οποίος δεν έχει σωτηρία. Εκεί λοιπόν η χαριτωμένη ανιψούλα του, η Σαλόμη, αφού λοιπόν ο Ηρώδης δεν ήξερε που βρίσκεται, σηκώθηκε αυτό το πορνίδιον, αυτή η προκλητική κοπέλα 17-20 χρονών, πόσο θα ήταν, και χόρεψε τόσο προκλητικά, τόσο μαγευτικά, που σε όλους άρεσε ο τρόπος του χορού. Και σήμερα χορεύουμε, αλλά θα το πούμε παρακάτω αυτό. Άρεσε λέει τόσο πολύ στον Ηρώδη, και αφού λοιπόν τελείωσε το κομμάτι του χορού, της λέει εδώ, ζήτησέ μου ό,τι θέλεις. Τόσο πολύ βρε κοπέλα μου με μάγεψες, βάλε μέσα, με σκανδάλισες, βάλε μέσα ότι έκανα πολλά σενάρια στο αγαθό μου το μυαλό. Ό,τι και να μου ζητήσεις, λέει, ακόμα και το μεσαίο μου βασίλειο, ορκίζομαι ότι θα στο δώσω. Πες μου τι θέλεις. Αυτή δεν βιάζεται. Πάει και ρωτάει τη μάνα της, άλλο αγγείο του διαβόλου, και τη ρωτάει και λέει, τι να το ζητήσω. Εκεί λοιπόν αυτή η έχιδνα, αυτή η οσιά που λέμε εμείς οι Κρήτες βαρέως με την προφορά μας, τώρα σου λέει θα τον εκδικηθώ εγώ. Να του πεις, αφού ορκίστηκε κιόλας και δεν μπορεί να πάρει τον όρκο του πίσω, να σου δώσει σε ένα πιάτο το κεφάλι του τιμίου προδρόμου, του βαπτιστού αυτού του πεινασμένου που έχει στη φυλακή. Αυτή είναι η ευκαιρία. Πάει λοιπόν, λέει, με τα σπουδής, με τα πάσα της, με τα αυτά της, πάει, στέκεται μπροστά του και του λέει, θέλω να μου δώσεις, ναι, τι θέλεις, το κεφάλι του Ιωάννου που έχει στη φυλακή. Ακούει ο Ηρώδης αυτό το αίτημα και ελυπήθη, λέει, σφόδρα. Ελυπήθη σφόδρα. Έλα όμως που ήταν τόσο ζαλισμένος από το πιωτό, είχε ορκιστεί, τάξε μου, και δεν ήθελε, λέει, να πάρει τον όρκο του πίσω, γιατί θα λέγανε οι μεγιστάνες και οι χιλίαρχοι ότι, κοίταξε, δεν κρατάει το λόγο του. Έδωσε λοιπόν την αποφασιστική αυτή εντολή και πήγε σπεκουλάτορας και έκοψε την τιμίαν κεφαλήν του τιμίου προδρόμου και την έβαλε σε ένα πιάτο και έσταζαν τα αίματα γύρω γύρω από το πιάτο και την πήγε και την έδωσε στην Σαλόμη. Η δε Σαλόμη την έδωσε στη μητέρα της. Και λέει η παράδοση, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι εκείνη τη στιγμή που μπήκε στην αίθουσα το πιάτο με την τιμία κορυφή του τιμίου προδρόμου, μόλις την είδαν όλοι, τους έπιασε ένα ρίγος, τρόμαξαν, φοβήθηκαν, και αφού λοιπόν την εναπέθεσαν μαζί με τα άλλα τραπέζια απάνω εκεί στα πιάτα και στα κρέατα, ανοίγει τα μάτια του τίμιος πρόδρομος και του ξαναλέει, ούκε ξεστήσει έχει την γυναίκα του αδελφού σου Φιλίππου ως γυναίκα. Την παίρνει λοιπόν η Ηρωδιάδα και την βάζει μέσα στο σπίτι της και την έθαψε και πατούσε κάθε μέρα πάνω της, για να αποδείξει ότι εγώ σε σκότωσα, σε έθαψα, τι μπορείς να μου κάνεις τώρα. Και τότε έμαθαν οι μαθητές του τιμίου προδρόμου ότι σφαγιάστηκε ο διδάσκαλός τους και έστειλαν και πήραν το πτώμα και το έθαψαν. Αυτή είναι, ολίγης αγαπητοί μου αδελφοί, είναι η ιστορία σήμερα του Ευαγγελίου. Εμείς λοιπόν οι άνθρωποι του 21ου αιώνα έχουμε πάρα πολλά διδάγματα να πάρουμε από το σημερινό αυτό ιστορικό γεγονός. Καταρχήν, πρέπει πάντοτε ο άνθρωπος να λέει την αλήθεια. Να λέει την αλήθεια, να υποστηρίζει αυτά που η Εκκλησία εξ απαλών ήχων μας έχει μάθει. Να μην φοβούμεθα να ομολογούμε
ούτε την πίστη μας, ούτε τα λόγια του Χριστού μας, ούτε την ιδιότητά μας, ούτε ότι είμαι θα χριστιανοί ορθόδοξοι. Ας μας κοροϊδεύουν, ας μας χλεβάζουν ότι είμαι θα παλιωμορολογίτες. Είμαι θα τιμή μας και καμάρι μας. Γίνε κι εσύ αν μπορείς. Δηλαδή εμείς αδελφοί είμαστε τα κορόιδα της παρέας. Μήπως η χάρη στο Θεό δεν μας έδωσε χαρίσματα να έχουμε κι εμείς μία απολαβή από το κράτος, να το αρμέγουμε όπως το αρμέγουν τόσοι οι αρχιερείς και οι ιερείς και να παίρνουμε κι εμείς το μισθό μας? Γιατί εμείς το κάναμε αυτό? Αν θέλαμε κι εμείς θα μπορούσαμε χάρη τη Θεία. Δεν μας είμαστε ελλειπείς χαρισμάτων ούτε φωτισμού. Η χάρη του Θεού μας ενισχύει. Όμως αυτό που κάνουμε εμείς είναι ό,τι το καλύτερο, που περιφρονούμε αυτό των μισθών, αυτά τα υλικά ή να Χριστόν κερδίσουμε. Ο πρώτος λοιπόν λόγος, πρέπει να ομολογούμε την αλήθεια, γιατί η αλήθεια είναι ο Χριστός μας. Ενώ αυτοί οι αιρεσιάρχες, αυτοί που κάνουν τα συνέδρια, τα παράνομα, τα άνομα, τα αντίχριστα, πιστεύουν ότι δεν έχει η αλήθεια ο Χριστός. Έχει μέρος της αληθείας. Λίγο έχει ο Τούρκος, λίγο έχει ο Βραχμάνος, λίγο έχει ο Ινδουιστής, λίγο έχει ο Παπικός, λίγο ο Προτεστάντης, να ενώσουμε τις επιμέρου αλήθειες και να κάνουμε την αλήθεια. Ενώ ο Χριστός μας πλατιά φαρδιά μας λέει, εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή. Τελείωσε. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να ομολογούμε πάντοτε την αλήθεια, ας είναι και εις βάρους μας. Να μην υποκρινόμεθα, να μην λέμε ψέματα, μήπως και γλιτώσουμε κάτι. Όχι. Όταν ομολογείς την αλήθεια, θα σε σκεπάσει ο Θεός και το λάθος που έκανες σήμερα δεν θα το ξανακάνεις. Ή αν το κάνεις 10 φορές θα το κάνεις 7, την άλλη 5, την άλλη 2. Περί αλήθειας ο λόγος. Ένα δεύτερο ηθικόν δίδαγμα. Πόσοι από εμάς δεν έχουμε μοιχεύσει? Ποιος από εμάς θα σηκώσει το χέρι γιατί δεν έχω μοιχεύσει? Εγώ, ο πνευματικός σας, έχω μοιχεύσει. Σας φαίνεται σκληρό που τα ακούτε, Δεν είναι, αγαπητοί μου, είναι η αλήθεια. Τι λέει ο Χριστός μας? Ο ενβλέψας γυναίκα προς το επιθυμήσε ήδη εμίχευσε. Ποιος από εμάς δεν έχει σκεφτεί πονηρά για τη γυναίκα ή η γυναίκα για τον άντρα? Να σας πω και κάτι που λέει ο Άγιος Βασίλειος, ο ουρανοφάντορας, αυτό το μεγάλο στόμα της Εκκλησίας μας. Η γυναίκα λέει δεν γνώρισα και παρθένος δεν είμαι. Ποιος είσαι εσύ, πατήρ Ανδρέα, που θα πεις ότι δεν έχεις μοιχεύσει? Ή εσύ Στυλιανέ που με κοιτάς? Δεν λέω για τον Δημήτρη, αυτός θα έχει εξομολογηθεί. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί μου, να προσέχουμε. Λέει ο προφήτης Δαβίδ, απόστρεψον τους οφθαλμούς μου του μη ειδήν ματαιότητα. Να προσέχουμε, αγαπητοί μου, την κορονίδα των αισθήσεων που είναι η όρασης. Λέει και ο προφήτης Ιερεμίας, ανέβη ο θάνατος δια των θηρίδων. Ποιες είναι οι θηρίδες? Οι 5 αισθήσεις. Σας προκαλώ και σας προτρέπω, διαβάστε αυτό το συμβουλευτικό εγχειρίδιο του Οσίου Νικοδήμου και αν το καταλάβετε σφυρίξτε μου. Και το έγραψε ο άνθρωπος αυτό από στήθους. Αναφέρεται στις 5 αισθήσεις. Ένα υπέροχο βιβλίο, το οποίο μας λέγει πώς πρέπει να προστατέψουμε τις αισθήσεις μας, ιδιαιτέρως δε την αίσθηση της οράσεως. Ένα τρίτο δίδαγμα, μη μεθύσεστε ίνο ενώ εστία σωτήρ. Μα πάτερ, η Εκκλησία λέει και ίνος αφραίνει η καρδία έναν ανθρώπου. Ναι. Και ο Απόστολος Παύλος προτρέπει τον Απόστολο Τίτον, δια τας πολλάς και πυκνάς ασθενείας σου ίνο χρό. Επειδή σε λέει πάρα πολλές ασθενείς, να μεταχειρίζεσαι λίγο ίνον. Όχι να σε πίνει, εσύ να το πίνεις. Να μην παρασέρνεσαι από την παρέα και από τους φίλους. Έλα μωρέ, πιες ένα ποτηράκι ακόμα. Έλα πιες και ένα σφινάκι. Έλα πιες άλλο ένα. Αυτό έκανε ο δυστυχώς αυτός Ηρώδης. Αν δεν είχε πιει, να της είπε κάτσε βάστα.
Εγώ δεν σου πάω να σφάξω ανθρώπους, σου πάω να σου δώσω το μισό μου βασίλειο. Όλα και όλα. Ορκίστηκα, αλλά δεν ορκίστηκα στη ζωή ανθρώπων να αφαιρέσω. Όχι κυρία μου, όχι κοπέλα μου, όχι ανιψούδη μου. Αλλά ήταν τόσο θολωμένος από το πιωτό που δεν μπορούσε να κρίνει το μέγεθος της εντολής που έδωσε. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς αγαπητοί, όταν είμαστε νυμφάλιοι, σκεφτόμεθα ψύχραιμα, σκεφτόμεθα λογικά, δεν είμεθα παρασυρμένοι από τη μέθη του ίνου και μπορούμε να κρίνουμε υγιώς. Ένα τέταρτο δίδαγμα. Εάν δεν έβλεπε ο Ηρώδης την ανιψούλα του, τη χαριτωμένη να χορεύει, θα έπαιρνε αυτή την απόφαση. Και εμείς πάμε εξ απαλώνων ήχων τα παιδιά μας να μάθουν χορούς, να μάθουν όλους τους μοντέρνους. Μα πάτερ, εγώ πάω και μαθαίνω κριτικούς χορούς. Και αυτοί σκανδαλίζουν. Εσείς τι λέτε? Εσείς τι λέτε? Έχετε παρασταθεί σε κριτικούς γάμους που γίνεται ο κριτικός γάμος και χορεύουν εκορασίδες και ενεάνιδοι και δείχνει ο καθένας τη φιγούρα του. Άμα λοιπόν μια γυναίκα αρχινά να ρίχνει φιγούρες και να κουνάει και να διάχνει και να πηγαίνει αριστερά και δεξιά τα κρέατά της, εμείς οι άντρες γρουλώνουμε. Ή δεν είναι έτσι? Γιάννη, ας υποκρισίες. Εσύ πάλι που κρατάς το κεφάλι σου, ας τις παραμύθιες. Μου τα έχεις πει και εσύ κατηδίαν. Γι' αυτό λοιπόν αγαπητοί μου, και ο χορός δεν είναι ότι το καλύτερο. Εσύ Ιωάννα πας παιδί μου στο χορό? Να είσαι την ευχή μου, ποτέ να μην πας. Το μόνο χορό να χορέψεις το Ισαΐα όταν σε παντρέψει η μαμά σου. Κανένα άλλο χορό χαρά μου. Αυτός είναι ο καλύτερος χορός, ο πιο τίμιος, ο πιο ηθικός. Όταν φτάσεις σε μέτρο ηλικίας βέβαια. Όχι τώρα. Τώρα αυτό που προέχει να μάθεις τα γράμματα που προσπαθείς να μάθεις. Έτσι λοιπόν αγαπητοί μου, και ο χορός είναι κατακριτέος. Δεν μας βοηθάει, μάλλον μας σκανδαλίζει, μάλλον μας αλλοιώνει την διάθεσή μας. Και μαζί με το πιωτό, μαζί με το φαΐ, αρχινάνε άλλες παράμετροι. Έχουμε πολλά αγαπητοί μου να πούμε. Εκείνο όμως το οποίο όσο και να μιλήσουμε για τον Τίμιο Πρόδρομο, όσο και να τον εκθιάσουμε αγαπητοί μου αδελφοί, δεν μπορούμε ποτέ να συναγωνιστούμε αυτό που ο ίδιος ο δημιουργός μας, ο πλάστης μας, ο χτίστης μας ομίλησε για τον αγαπητό του εξάδελφον κατά το ανθρώπινον και βαπτιστήν του κατά το ιστορικό γεγονός της βαπτίσεώς του. Μνήμη λέει δικαίου μετεγκομίων, σι δε αρκέσει η μαρτυρία του Κυρίου Πρόδρομε. Δεν χρειάζεται να σε εκδιάσει κανένας άλλος, γιατί ο ίδιος ο Χριστός μας είπε ου και γίγερτε μίζων Ιωάννου του Προβτιστού. Δεν γεννήθηκε μεγαλύτερος Άγιος από τον Τίμιο Πρόδρομο. Ποιος είσαι εσύ Χρυσόστομε Βασίλεια Αθανάσιε που μπορείς να εκθιάσεις? Δεν περιφρονώ τους Αγίους, τιμή και καμάρι για την Εκκλησία μας και δόξα για μας που διαβάζουμε τα συγγράμματά των και τους λόγους των και ερανιζόμεθα από τα κείμενα εκείνων των Αγίων. Αλλά και οι ίδιοι το λένε. Τι να πω εγώ? Τι να πω εγώ, λέει ο Χρυσόστομος, ο Άγιος Χρυσόστομος και ο Άγιος Βασίλειος. Άμα λέει Ιωάννη που έχω και το όνομά σου, χαριτηθία με βαπτίσανε στο όνομά σου, λέει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Τι να πω εγώ, αν ο ίδιος ο Χριστός μας σε εκθίασε και σε ανέβασε έως τρίτου ουρανού και δεν υπάρχει μεγαλύτερος Άγιος από τον Τίμιο Πρόδρομο. Γι' αυτό λοιπόν ας ταπεινωθούμε όλοι μας, ας κάμψουμε γόνοι μπροστά σε αυτό τον γίγαντα της Εκκλησίας μας, σε αυτό τον ασκητή, σε αυτό τον μάρτυρα, σε αυτό τον πρόδρομο, σε αυτόν τον Άγιον, και να μιμηθούμε ο καθής ανάλογα τα πάθη του, να μιμηθεί αντιθέτως. Αν είναι χιλιόδουλος, να μάθει να εγκρατεύεται. Αν λέει ψέματα, να μάθει να λέει την αλήθεια. Αν χορεύει, να σταματήσει να χορεύει. Δεν βοηθάει. Αν μεθύσκει ίνο ενώ εστία σωτία, να σταματήσει να πίνει. Δεν λέμε ένα ποτηράκι πιέστο ευλογημένο. Επιτέλους, και αυτό βοηθάει για την καρδάρα μας, βοηθάει και άλλα σημεία του οργανισμού μας, αλλά μέχρι εκεί. Γιατί αν περάσεις τα εσκαμμένα, έχασες.
έχασες τον... Τι έχασες? Τον έλεγχο. Θεός χωρέσει Κυριλία. Έχασες τον έλεγχο. Και τότε και θα πορνέψεις και θα σκεφτείς πονηρά και θα χορέψεις και θα σκεφτείς ό,τι άλλο δυστυχώς το πάθος που έχεις μέσα σου θα σε προτρέψει. Όλοι μας θα θέλαμε να είχαμε ένα πρόδρομο στην εποχή μας και να μας καταγγείλει και να μας ομολογήσει και να μας βοηθήσει να αλλάξουμε πορεία πλεύσεως. Λέτε αγαπητοί, η χάρις του Θεού, να μην έχουμε δίπλα μας ένα τίμιο πρόδρομο? Ποιος θα μας πει ποιος είναι? Τον οποίο τον έχουμε όλοι. Όλοι έχουμε ένα πρόδρομο μαζί μας. Ποιος είναι? Λέγε εσύ που έγινες καινονός. Καλημέρα. Ποιος είναι αυτός ο πρόδρομος που τον έχουμε όλοι μας? Ποιος? Βράς τον Άγγελο. Ο Άγγελος κλαίει όταν εμείς αμαρτάνομαι. Λέγε εσύ αδερφοί. Πώς? Πες το. Η συνείδησης. Η συνείδησης. Τα ζώα έχουν συνείδηση αγαπητοί μου. Ορίστε. Να πως ξεχωρίζει ο άνθρωπος. Η συνείδηση αγαπητοί μου. Αυτή η αδυσόπιτη, αυτή που δεν δέχεται ούτε δώρα ούτε από το τραπέζι κάτω υποσχέσεις. Η συνείδηση είναι ο πιο αυστηρός ελεγκτής του κάθε ανθρώπου από μας όλους. Αν ακούγαμε αγαπητοί μου την συνείδηση, δεν θα αμαρτάναμε. Γιατί όταν αμαρτάνεις έχεις έλεγχο συνειδήσεως? Πείτε μου. Γιατί ξέρεις ότι αυτό που έκανες δεν συνάδει με την αθάνατη καθαρή ψυχή που την πήρες από τα χέρια του Θεού του ζώντος. Γι' αυτό λοιπόν, αν κάνουμε υπακοή στη συνείδησή μας, ποτέ δεν θα λοξεύσουμε, ποτέ δεν θα μακρύνουμε από την Εκκλησία του Χριστού, ποτέ δεν θα φύγουμε από τις εντολές του Κυρίου μας. Να τον παρακαλέσουμε λοιπόν τον τίμιο πρόδρομο να μας βάλει μέσα στην αθάνατη συνείδησή μας, να μας βάλει έτσι περισσότερο έλεγχο. Μήπως και σώσουμε κάτι, μήπως και σταματήσουμε την αμαρτία, μήπως και σταματήσουμε το πιωτό, μήπως και σταματήσουμε το χορό και επιτέλους να είμεθα ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Όταν στέκεσαι απέναντι στον καθρέφτη και λες καλά είμαι, ωραίος είμαι. Τι ωραίος είσαι ρε, σου λέει η συνείδησή σου. Δεν έκανες αυτό, δεν έκανες τ' άλλο, δεν είπες εκείνο. Δεν θέλω να σας κουράσω αγαπητοί μου, αλλά πρέπει όλοι να εξυπνήσουμε. Πνευματικοί και λαϊκοί, αρχιερείς και μοναχοί, πλούσιοι και πένητες, άρχοντες και φτωχοί, όλοι. Αλλά αυτοί οι άρχοντες που μας διοικούν έχουν συνείδηση άραγε? Έχουν συνείδηση? Θα τα αφήσω στην κρίση σας. Είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής, εξ όλης της ψυχής. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον.